Βήμα FM στους 99,5. Επιστρέψαμε και συνεχίζουμε να βουτάμε στα social media και στα ιντερνέτια, στα οποία βουτάμε καθημερινά, το καταλαβαίνετε, μέχρι και τις 6. Και τώρα νομίζω ότι θα πρέπει να πάμε στο θέμα που σας είπαμε, γιατί βρισκόμαστε σε μια χώρα η οποία έχει καλυφθεί από ένα αποπνικτικό πέπλο αβεβαιότητας και θλίψης. Το κράτος καταραίει. Ο κοινωνικός ιστός κλονίζεται και αποσυντίθεται. Η αγορά βιώνει έναν αργό βασανιστικό θάνατο. Στη δίνη της οικονομικής κρίσης, μια διαφημιστική εταιρεία, η SAD, προσπαθεί να περισσώσει τα τελευταία κομμάτια της χαμένης της έγκλης. Κώστα και Αντώνη, Κώστα Μπίνη και Αντώνη Γούση, τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Καλησπέρα καταρχάς. Από την πολύπαθη Κηφισίας. Γεια σας, γεια. Νόμιζα από την πολύπαθη διαφημιστική SAD. Έχουμε 2 αγόρια στη γραμμή, τα οποία είναι πολύ λυπημένα. Μας ακούτε? Γιατί ακούτε τέτοιους θορύβους? Βρισκόμαστε στο δρόμο βασικά. Να μας δώσετε και την κίνηση. Τζάμπα βγάλαμε την αριστεία και είπε την κίνηση. Να μας πείτε την κίνηση. Βρισκόμαστε στο δρόμο όπως και πολλοί διαφημιστές συνάδελφοι. Είμαστε στον δρόμο αυτή τη στιγμή και συμβολικά και κυριολεκτικά. Κυριολεκτικά. Εν τω μεταξύ, αν διαβάσεις την περίληψη για το. Να πούμε στον κόσμο ότι μιλάμε για μια web series, μια σειρά που προορίζεται, έχει φτιαχτεί για το διαδίκτυο. Όμως, διαβάζουμε, ναι, όλα είναι έτσι όντως. Έχουμε αβεβαιότητα, έχουμε θλίψη, το κράτος καταραίει κτλ. Στο τέλος όμως, γράφεται ο χαρισματικός δημιουργός. Υποθέτω ότι είναι ένας από εσάς ο χαρισματικός δημιουργός. Ο μάνατζερ, ο σύζυγος και ο εραστής, θα καταλάβω ότι είναι ο άλλος, θα συγκρουστούν με φόντο το σαρκοβόρο κόσμο της διαφήμισης. Άραγε, ποιος θα υπερισχύσει? Τι είναι αυτό, παιδιά, τι έγινε? Για να είμαστε ειλικρινείς, ο χαρισματικός δημιουργικός δεν είναι ένας από εμάς, είναι ο πρωταγωνιστής της σειράς, ο Διονύσης ο Δρεπάρης. Δηλαδή όλα αυτά είναι ένας άνθρωπος? Εγώ νόμιζα ότι ο χαρισματικός δημιουργικός συγκρούεται με το σύζυγο και εραστή και μάνατζερ. Όχι, έτσι? Όχι, όλα αυτά τα πράγματα είναι ένας άνθρωπος, είναι η πολυσχηδής προσωπικότητα του Διονύση Δρεπάρη, που είναι ο πρωταγωνιστής της σειράς sadman.gr. Από τις 24 Οκτωβρίου είμαστε στον αέρα. Βλέπουμε και τα 10 επεισόδια. Έχουμε τα 5 πρώτα επεισόδια και μένει να ανέβουν και τα επόμενα 5. 5 είναι οι θέσεις που βλέπετε αυτή τη στιγμή στο site, αλλά ελπίζουμε να είναι δεκαπλάσιες και εκατονταπλάσιες. Βέβαια, και εμείς. Θα δείξει βέβαια, γιατί είναι δύσκολη καιρή. Θα δούμε. Λοιπόν, πάμε στο ξεκίνημα. Πού ψεύδεται η κρίση? Αυτός είναι ο τίτλος του SADmen? Αυτό θέλετε να πείτε? Ή πού βρίσκεται η κρίση? Where the crisis lies. Αυτό θα το πει ο Αντώνης. Πες μας. Την κρίση θέλουμε να σχολιάσουμε από το δικό μας πρίσμα. Έτσι όπως την καταλαβαίνουμε εμείς. Εντάξει, βέβαια αυτό δεν σημαίνει ότι δεν την καταλαβαίνουν και οι υπόλοιποι, έτσι τέλος πάντων, αλλά με ένα χιουμοριστικό τρόπο. Εσείς είστε λοιπόν διαφημιστές οι οποίοι έχασαν τη δουλειά τους? Ας το πούμε και έτσι. Τέλος πάντων έκλεισε η εταιρεία που ήμασταν, αλλά αυτό δεν είναι το βασικό θέμα μας. Αποφασίσατε να διοχετεύσετε λοιπόν την εμπειρία σας, τις γνώσεις σας, αλλά και λίγη φαντασία, και να κάνετε μια διαδικτυακή σειρά, η οποία βρίσκεται στο www.sadmen.gr. Ακριβώς. Τι βλέπουμε εκεί? Εκεί βλέπουμε τη ζωή, τα πάθη και τις προσπάθειες που κάνει μια διαφημιστική εταιρεία, αφεντικά και υπάλληλοι, στο να κερδίσουν το πελάτη τους, το Μπεσαλεύρη, και να του παρουσιάσουν μια καμπάνια για το κόρατος. Το κόρατος, το οποίο είναι ένα τους χωρίς ψύχα. Η πιο μεγάλη κόρα είναι τώρα. Η πιο μεγάλη κόρα είναι τώρα. Μια εταιρεία η οποία κλονίζεται από την κρίση. Μια εταιρεία σύμβολο της Ελλάδας, θα μπορούσα να πω αυτή τη στιγμή. Μιας χώρας που έχει μείνει χωρίς πόρους, χωρίς πελάτες, χωρίς τίποτα ουσιαστικά. Είναι βέβαια πολύ συμβολικό όλο αυτό, έτσι. Μέσα από τη διαφημιστική εταιρεία SADmen, η οποία μιμείται, έχει πάρει έμπνευση. Αχ, αυτές οι κόρνες. Έχει πάρει έμπνευση. Το έχει πρεκάρει, δεν ξέρω τι είναι.
Λοιπόν, δεν θέλετε να κλείσετε λίγο τα παραθυράκια? Να μην ακούμε τον αγαπημένο. Είμαστε έξω, κάνουμε τους τροχονόμους μας αυτή τη στιγμή. Είμαστε έξω στον δρόμο. Αχ, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι η συγκεκριμένη Sandman έχει αντλήσει πολλά από την σειρά Mad Men. Από εξού και ο τίτλος, το όνομα του κεντρικού πρωταγωνιστή, Διονύσης Δρεπάρης. Don Draper λεγόταν ο πρωταγωνιστικός χαρακτήρας στο Mad Men. Και αφηγείται ουσιαστικά τις περιπέτειες που ζουν όλοι σε ένα γραφείο το οποίο λέγεται Sandman, όμως νομίζω έχει συμβολισμό και αντίκτυπο σε όλη τη χώρα. Ακριβώς. Κάτι τέτοιο. Αυτή ήταν και η αρχική ιδέα, δηλαδή με κάποιο τρόπο να περιγράψουμε την κρίση, να σχολιάσουμε την κρίση αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, μέσα από το πρίσμα της διαφημιστικής εταιρείας, γιατί αυτός είναι ένας τρόπος σκέψης και μια γλώσσα την οποία γνωρίζουμε καλά, δηλαδή να μιλήσουμε με διαφημιστικούς όρους, με όρους marketing, για την κρίση αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, και βέβαια σκοπός απότερος είναι να βγουν κάποια θετικά μηνύματα ότι ίσως μέσα από όλη αυτή την ιστορία βγούμε κερδισμένοι. Δηλαδή θα έχει μια θετική κατάληξη όλη αυτή η ιστορία στη Sat Advertising, και τα πρώτα δείγματα τα έχουμε δώσει ήδη με την πρώτη ιστοριούλα που ολοκληρώθηκε, ότι τελικά τον πήραν τον πελάτη, τον Πεσαλεύρη, του πούλησαν την καμπάνια και όλα θα πάνε καλά. Πάρα πολύ ωραία. Έχει ανταπόκριση αυτό το project? Βλέπετε ότι παίζουν επισκέψεις, αρέσει τον κόσμο? Νομίζουμε ότι έχει μέχρι τώρα, αν κρίνουμε και από το γεγονός ότι μας παίρνετε συνέντευξη. Ξέρω εγώ. Εγώ θέματα έψαχνα, βρε. Πάει απρόσμενα καλά βασικά. Αλλά θα δούμε, το θέμα είναι να συνεχιστεί κάπως. Δηλαδή αυτό είναι που μας απασχολεί κυρίως. Θέλετε όμως, να πάμε σε διαφημίσεις και να επιστρέψουμε? Βεβαίως να πάμε. Αν και έφυγε ο τροχονόμος, δεν ξέρω. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Ξέρετε πολύ καλά πόσο χρειάζονται. Πάμε. Βήμα FM 99,5. Άνοιξε το βήμα σου. Ultimate. Το βρήκα. Ultimate σημαίνει απόλυτη, αξεπέραστη, ασύγκριτη, κορυφαία. Γι' αυτό επιλέγω τη νέα BP Ultimate 95. Ήρθε η νέα BP Ultimate 95. Μία βενζίνη υψηλής τεχνολογίας που αντικαθιστά την απλή αμόλυβδη χωρίς επιπλέον κόστος και σε γεμίζει Ultimate πλεονεκτήματα. Μέχρι και 5 φορές μεγαλύτερη καθαριστική δύναμη από τα κοινά καύσιμα. Προηγμένη σύνθεση που συμβάλλει σε μειωμένες εκπομπές ρήπων. Έως και 16 επιπλέον χιλιόμετρα αναγέμισμα. Νέα BP Ultimate 95. Πληρώνεις απλή, γεμίζεις Ultimate. Τώρα σε όλα τα πρατήρια BP. Βήμα FM 99,5. Άνοιξε το βήμα σου. Όλοι οι άντρες είναι γουρούνια. Μην πανικοβάλλεστε. Είναι απλώς μια παρεξήγηση που μας ακολουθεί από την προϊστορική εποχή. Caveman, η μακροβιότερη solo κομμωδία στην ιστορία του Broadway, με το Βλαδίμηρο Κυριακίδη. Στο Κόρονετ από 20 Οκτωβρίου. 210-70-12-123. Φρύνης 11 και ημιτού. Παγκράτη. Εισιτήρια προπολούνται. Πιστέψτε με, πρόκειται για παρεξήγηση. Με την υποστήριξη του Βήμα FM 99,5. Επιστρέψαμε και πάλι, εδώ είμαστε Βήμα FM στους 99,5 και μαζί μας είναι Κώστας Μπίνης και Αντώνης Γούσης από τους Sandmen, και είναι οι Sandmen. Ένα project που έχει ξεκινήσει από τον Οκτώβριο, όπως μας είπατε, τρέχει στο διαδίκτυο, έχετε γυρίσει μέχρι τώρα 5 επεισόδια. Ποια είναι η προοπτική, για πόσα επεισόδια μιλάμε? Ο πρώτος στόχος μας είναι να βγει σεζόν. Να μας πιάσει δηλαδή για τα καλά το Πάσχα. Από ό,τι φαίνεται όμως τα μηνύματα είναι ότι θα πάμε για αρκετά επεισόδια. Πάρα πολύ ωραία. Ένα που ήθελα να πω, πολύ σημαντικό, επειδή η δικιά σας εκπομπή εξειδικεύεται σε αυτό, είναι ότι ουσιαστικά το Sandman δεν είναι μόνο το web series, είναι ένα integrated internet project. Και το κύριο μέσο που χρησιμοποιούμε για να το κάνουμε γνωστό είναι τα social media. Δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχουν, πριν καλά βγούμε στον αέρα, το καλοκαίρι υπάρχουν τα προφίλ όλων των πρωταγωνιστών με τους χαρακτήρες τους στο Facebook.
Κανονικοί ολοκληρωμένοι χαρακτήρες. Αλληλεπιδρούν με το κοινό. Με φωτογραφίες, αλληλεπιδρούν. Ναι. Έχουν κανονικό προφίλ και πληροφορίες. Ακριβώς. Και όσον αφορά σε αυτό που ρωτήσατε πριν, ποια είναι η ανταπόκριση, βλέπουμε άμεσα την ανταπόκριση του κοινού, γιατί και μιλάνε με εμάς, με το fan page του Sandman, αλλά μιλάνε και με τους χαρακτήρες, πράγμα το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το οποίο μερικές φορές είναι και λίγο γλυκόπικρο, γιατί στην αρχή μέχρι να καταλάβουν τι είναι η Sandman Advertising έστελναν και βιογραφικά στο διευθυντή της εταιρείας. Ναι, όμως επρόκειτο μόνο για τον φανταστικό διευθυντή της εταιρείας. Ακριβώς. Ναι. Το Ροβέρτο Στερλί. Σε αυτό δεν ξέρω αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο. Θα θέλαμε να αναφέρουμε λίγο τα παιδιά τα οποία. Πέστε τα. Βέβαια. Αυτός το σκηνοθετή είναι ο Στάμος ο Τσάμις. Διευθυντής φωτογραφίας είναι ο Μάνος ο Μαυρογιώργης. Λεπιδάκης, λεκτρολόγος Κωνσταντινέας στον ήχο. Η Στέλλα Τσικρικά είναι φίλη μας, καλή μας φίλη, παλιά συνάδελφος και βοηθός σκηνοθέτη πλέον. Έχει ξεκινήσει καινούργια καριέρα. Χριστόδηλος Τηλιανού, ηθοποιή, Χριστόδηλος Τηλιανού, Γιάννης Τερφόπουλος, Νέστρας Κοψιδάς, Σοφία Μανώλη, Αγγελική Μαρίνου, Δώρα Σαμψώνα, Βασίλης Ψυχογιόπουλος, ο Αντρέας ο Δημήτρουλας και ο DJ ο Κουεντίν, ο Κωστής ο Αλεξανδρής μας βοηθάνε παλιοί συνάδελφοι. Το κλισέ φράση τώρα, δεν ξέρω Αντώνη, μήπως ξεχνάω κανένα. Το Γεράσιμος και Αδαρέση. Ξεχνάς το Γεράσιμο, ο οποίος είναι και το τελευταίο επεισόδιο. Ο Γεράσιμος και Αδαρέση είναι guest και ελπίζουμε να έχουμε πολλούς guest. Από εδώ και πέρα σε κάθε επεισόδιο να έρχεται ένας να μας δίνει την τέχνη του και να μας βοηθάει. Πολύ όμορφα. Θέλει να παίξει ευπρόσδεκτος. Λοιπόν, να είναι πρόσκληση αυτή. Τέλεια. www.sadmen.gr, εκεί θα τους βρείτε, αλλά και στο Twitter θα τους βρείτε στο Sadmen TV. Εκεί θα σας βρουν και θα μάθουν πολύ περισσότερα πράγματα για αυτή τη σειρά που τρέχει στο διαδίκτυο και μόνο. Προς το παρόν. Γιατί δεν ξέρουμε τα σχέδιά σας για το μέλλον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κώστας Μπίνης και Αντώνης Γούσης από τους Λυπημένους. Εμείς ευχαριστούμε. Καλό σας βράδυ. Bye. Παιδιά, δεν παίζει ακόμη βράδυ, είναι ακόμη απόγευμα. Πάμε σε